Πιο σύντομο από ό,τι περιμένατε, ήρθαμε εδώ. Γεια σας παιχτουρές μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μας. Το Part 2 μάλιστα, που σας είπα το Tornado με τα ποτά. Όπως είπε και πάνω JR, λοιπόν, αυτό είναι το νούμερο 2 με τα ποτά, αυτά τα αναψυκτικοποτά που έχουμε παραγγείλει. Το τι είναι τα κινέζικα? Είναι ιαπωνικά, διάφορα ιαπωνικά. Τα λέγω κινέζικα. Εντάξει, στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε και το πρώτο μας βίντεο, το Part 1. Σε κάποια γωνία θα δείτε και την καρτούλα για το προηγούμενο μας βίντεο. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι όσοι δεν έχετε κάνει. Το ξεχάσουμε αυτό. Αυτό που το βάζεις. Πατήστε και το καμπανάκι. Ένα comment, τα λοιπά, όλα τα ξέρετε. Αυτό. Μπουκαλάκι νερό, γιατί αυτά που θα δοκιμάσουμε δεν ξέρουμε τι γεύση έχουν. Και περίμενε. Όπα, ξεχάσουμε το πιο σημαντικό. Ποιο είναι αυτό? Θα σπάσουμε και μερικές φουσκάλες. Ακούστε. Τι ωραίο satisfying. Τάκ. Λοιπόν, δεν πατιούνται. Με ποιο θα ξεκινήσουμε? Νούμερα. Ωραία. Βάζω νούμερα εγώ. Κλείσει τα μάτια σου. Αν και θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω αυτό που μοιάζει σαν κρασάκι. Ας ξεκινήσουμε από αυτό το μυστηριώδες μπουκάλι μπυρό. Περίεργο. Φαίνεται μπυρό, κρασό, κάτι που φαίνεται έτσι. Λοιπόν, το οποίο το έχουν δέσει με 1 εκατομμύριο σελοτέιπ, λες και θα φύγει από εδώ μέσα, πάει βόλτα. Θα βγάλει πόδια και θα πάει έτσι. Τσουπ. Σαν πολύ φασαρία κάνει. Ναι. Α, τελικά είναι όντως κρασάκι. Το καπάκι ανοίγει έτσι, δεν ανοίγει. Λοιπόν, αυτό το... είναι έτσι, αυτό. Λοιπόν, τι λέει εδώ? Flying, δεν ξέρω τι λέει. Ναι, πόσες θερμίδες έχει, δεν μας απασχολούν. American Recipe. Αμερικανική λέει τέτοια. Α, όλα είναι Ιαπωνέζικα και Κινέζικα, αυτό είναι Αμερικάνικα. Τι λέει αυτό εδώ, ρε? Flying. Κάτσε λίγο να το δω αυτό, θέλω να το δω. Έχει στην κυριολεξία ένα κανάζι με ένα. Κάτι, τι είναι αυτό το κίτρινο? Ένα καζάνι με χρυσό, κάτι μπουρμπουλίτρες δείχνει. 100% natural. Είναι περίεργο. Δεν λέει ότι είναι ιαπωνικό, κάτσε να δω τις οδηγίες. Μπύρα λέει. Μπύρα. Ναι. Εγώ μπορώ να πιω μπύρα. Δεν μπορείς να πιεις μπύρα. Θα δοκιμάσω εγώ να δω αν έχει αλκοόλ μέσα εδώ, γιατί εδώ είναι πολύ μικρά και δεν τα καταλαβαίνω. Περίεργο μυστήριο. Περιμένετε, πάω να το ανοίξω. 2 minutes later. 2 minutes later. Και το βρήκες εσύ αυτό, καλέ? Τα κάνεις και λίγο χάλια, δεν έγινε κάτι. Λοιπόν, το άνοιξα. Από μια ώρα μετά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό μυρίζει σαν. Και εμένα μου μυρίζει πολύ τέτοιο. Κοιτάξτε να δείτε, μυρίζει λίγο βούτυρο και μυρίζει και λίγο σαν πλανιά. Τι να κάνω? Θα το δοκιμάσω. Για την απορία μου και μόνο θα το δοκιμάσω. Τώρα θα μου πεις περιέργεια, δεν σκότησε την κάτα. Τι να κάνεις? Δοκίμασε λίγο. Έχει αλκοόλ. Δεν έχει αλκοόλ, όχι. Πάρε και το νερό σου. Γιατί θα το χρειαστείς. Και μια γουλίτσα όμως μικρή, όχι μεγάλη. Παναγία, σώσε με, σε παρακαλώ. Πια ίσα μια σταγόνα. Δεν πίνεται. Ίσως ξέρετε τι, επειδή είναι ζεστό και δεν είναι στο ψυγείο, μπορεί γι' αυτό να είναι άσχημο, αλλά είναι πάρα πολύ γλυκό. Δηλαδή, μάλλον και παγωμένο ήταν, πάλι θα πινόταν. Εγώ ένιωσα λες και πια καφεΐνη με αλκοόλ και κάτι ακόμα. Πώς το είπαμε? Flying Kill Drone. Μπάνκι, τινκι, μπούνκι, βούνκι. Στούνκι, μούνκι, τσινκιτόν. Τσαντσαρών. Κάτσε, κινέζικα δεν είναι αυτό. Πάμε στο επόμενο. Είναι σωστά. 1, 2, 3, ποιο? Στο προηγούμενο πήραμε Pokémon. Θυμάσαι? Ναι. Τώρα θα πάρουμε και Πίκατσου. Πάμε, άνοιξε το. Χωρίς φουσκάλες δεν πάμε πουθενά. Άνοιξε το εσύ. Εδώ, εγώ τα ανοίγω καλλιτεχνικά όπως πάντα. Είναι Doll. Έτσι λέγεται. Θα διαβάσω τι λέει εδώ. Citrus flavor. Citrus. Κιτρό. Δεν ξέρω τι είναι αυτό ακριβώς. Γι' αυτό είναι και κίτρινο και το Pikachu πάνω όπως βλέπετε. Φέρ' το εδώ να δω. Τι είπα μόλις τώρα? Τα μισά που λέει δεν τα καταλαβαίνω. Τσιν. Μέταλλο λέει. Ρακότα. Δεν θα διαβάσουμε τώρα. Δεν θα διαβάσουμε τι λέει. Εκτός και αν έχει κάτι άλλο. Δεν ξέρουμε τι είναι. Μην το κουνάς, θα φύγει το ανθρακικό. Έτοιμος? Ναι. Ακούστε. Μύρισε το πρώτο. Θα σε αφήσω μάλλον να το δοκιμάσεις πρώτο εσύ αυτό. Γιατί? Εντάξει, δοκίμασε το εσύ. Μυρίζει σαν φάντα πορτοκαλάδα. Λεμονάδα, κάτι τέτοιο. Καλό αυτό. Γιατί νιώθω ότι αυτό θα μ' αρέσει? Για δοκίμασε το να δούμε αν θα σας αρέσει. Γιατί μύριζαν πολύ ωραία και κάτι άλλο που έχουμε δοκιμάσει και τελικά ήταν. Ελπίζω να είναι καρπούζι παρτίδο αυτό. Σαν λεμονάδα μου φάνηκε. Μυρίζει σαν. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Λεμονάδα με πορτοκάλι. Όχι, σαν λεμονίτα είναι. Παιδιά, είναι από τα ωραία. Και παγωμένο θα είναι τέλειο. Ειδικά και καλοκαίρι θα είναι άψογο. Έχουν μείνει άλλα δύο. Τα άλλα δύο θα τα δοκιμάσει ο Πάνος JR με τον Lyric Lord. Ποιος είναι αυτός τούτος?
Θα τον δεις τώρα που θα εμφανιστεί. Σε αυτήν εδώ τη θέση αυτήν θα εδώ έρθει τη ο Lyric Lord να δοκιμάσει τα επόμενα δύο μαζί με σένα. Γεια σου. Πάνω ήρθα. Εδώ. Τούτο εδώ Lyric Lord. Εμφανίστηκα. Τούτο εδώ Lyric Το Lord. πουθενά μάλλον. Κάτσε, να σε ρωτήσω. Ποιος είναι μάγος εδώ πέρα? Τα λέμε αυτά, είναι μυστικά. Πάντως ένα πουλάκι μου είπε ότι θα δοκιμάσουμε κάτι περίεργα. Για μένα ένα πουλάκι μου είπε ότι τώρα είσαι μάγος από το πουθενά. Για κάποιο λόγο, εμένα αυτό μου δημιουργεί λίγο περισσότερο περιέργεια. Ίσα ίσα που μπορώ να δω ένα παιδάκι ξανθόμαλο. Παιδάκι, λέει. Γιατί παιδάκι δεν είναι? Κάτσε. Στοπ. Αν δεν είναι και το. Φαντάσαμε τα πλαστικά, θα κάνω την τεχνική του τορνέιντο. Έλα, πέτα το. Είναι raspberry. Raspberry. Για να το δουν λίγο εκεί τα παιδιά. Raspberry blueberry. Α, αυτό μάλλον είναι το Mega και είναι 500 ml. Για να δούμε τι λέει. 500 ml δεν είναι λίγο πολύ? Εμένα αυτό με κούφανε παντού. Ποιος παίρνει πρώτος? Μυρίζει πολύ strawberry. Μυρίζει raspberry blueberry. Βαθμολογή. Δεν γινόταν να μην το δοκιμάσω. Για σας. Θέλω κι άλλη. Θέλεις κι άλλη? Πολύ ωραίο. Παιδιά, είμαι σίγουρος ότι αυτός εδώ είναι εξωγήινος. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Είναι εξωγήινος. Με είχαν κλείσει την περιοχή 51 και βγήκα τώρα. Πάμε να δοκιμάσουμε αυτό που εμένα μου κάνει εντύπωση γιατί είναι πορτοκαλί. Φτάνει, θέλω κι εγώ λίγο. Τα σπάσες όλα, ρε. Τα σπάσες όλα. Δεν μου έχει μείνει αυτό. Α, περίμενε, κοίτα. Στα Έτσι. περιστέρια, Έτσι. στο διάστημα, τα εξαφάνισα, θα γίνω κι εγώ μάγος. Παίζει να έχει πολύ ανθρακικό αυτό το πράγμα. Ναι. Κοίτα πώς το κάνουν οι μάγκες. Πάνε εδώ στη γωνία, εκεί που έχει στάξει. Και... Το μάτι μου. Βοήθεια. Ρε, αυτό μυρίζει ούρο με. Τι! Κάτσε, εγώ δεν το μύρισα. Δείτε το κι εσείς. Είναι πολύ περίεργο. Είναι αλήθεια ότι θα ήθελα να το ξαναδοκιμάσω. Φοβάμαι. Μη φοβάσαι. Ξέρεις γιατί? Γιατί άμα φοβάσαι είσαι κότα. Και οι κότες πρέπει κάποια στιγμή να γίνουν λιοντάρια. Ας πούμε, εγώ που δεν είμαι κότα θέλω να ξαναπιώ. Είσαι καλά? Ζεις? Ζεις? Αχ, ήταν αυτό το πράγμα. Ζεις? Όχι. Έχεις μεθύσει? Λοιπόν, παικτούρες, ελπίζουμε να σας άρεσε το πάρτιο. Θα δοκιμάσω εγώ. Όπως μου άρεσε και εμένα αυτό. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Λοιπόν, καταρχήν όχι, θα τα βαθμολογήσουμε. Ναι. Άμα έχεις φτάσει μέχρι εδώ, πες μας, εσύ έχεις δοκιμάσει κανένα από αυτά εδώ τα. Είμαστε περίεργοι Και να μάθουμε. επίσης, Τι? εγγραφή like και καμπανάκι. Και τα πάντα όλα και share και comment και λοιπά. Και ό,τι βρείτε, πατήστε το. Λοιπόν, θα βάζω εδώ σειρά να δώσουμε μια βαθμολογία. 1, 2. Πού είναι τα άλλα? Θα φέρω τώρα βαθμολογώ. Σε αυτό εδώ θα βάλω ένα 3,5. Τέλος. Εσύ πόσο βάζεις αυτό? 1,5. Πάμε σε αυτό εδώ. Το A&W. Cream soda. Το λέει μπροστά. Πόσο? Εγώ. Εσύ. 1. 1. Του βάζω 3. Εσύ. 2,5. 2,5. 2,5. Εσύ σε αυτό? Σε αυτό. Το έχω δοκιμάσει δεν το αυτό. έχω δοκιμάσει. Α, ναι, Αυτό σωστά. εδώ, αυτό να σου πω κάτι, άμα ήταν παγωμένο θα μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό εγώ το βαθμολογώ ένα 8,5. Γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ μισό. 0,5. Λοιπόν, εγώ του βάζω 8,7. Λοιπόν, και σε αυτό εδώ Εμένα μου άρεσε αυτό το και εμένα μου άρεσε. Εγώ του βάζω 8, εσύ. 8. Και εγώ του βάζω ένα 8,3. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι Like. Τα μπανάκια και comment. και comment οπωσδήποτε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα έχει να Περίμενε, κάνει. μισό. Τι. Share δεν θα κάνουν τα παιδιά. Και κοινοποίηση, άμα θέλετε, και το επόμενο βίντεο είναι βίντεο Temu unboxing με προϊόντα αξίας 250 ευρώ. Μείνετε συντονισμένοι, τα λέμε. Αντίος!